Καλησπέρα φίλοι μου. Θα ήθελα να σας παρουσιάσω τα νέα φωτάκια της BCCT για το surf casting και για το ledgering και για όλους τους τύπους ψαρέματος, ακόμα και με φελών, εγγλέζικη τεχνική, όποια τεχνική εσείς δουλεύετε. Υπάρχουν σε δύο μεγέθη. Είναι το 50 mm, το οποίο κάνει για surf casting περισσότερο, και είναι και το 37 mm, το οποίο κάνει περισσότερο σε φελούς, κάνει και σε καλάμια ledgering που είναι πιο λεπτές οι μύτες, και γενικά για όλα τα ψαρέματα. Υπάρχουν σε τρία διαθέσιμα χρώματα. Υπάρχει το πράσινο, έτσι να το δείξουμε και λίγο το πώς δουλεύει. Βασικά υπάρχει αυτό το sleeve, το οποίο είναι από πίσω, το αφαιρούμε, προσθέτουμε την μπαταρία. Το μεγάλο το φωτάκι συνοδεύεται με μεγάλη μπαταρία, είναι η CR435. Βάζουμε την μπαταρία από πίσω, τη σπρώχνουμε καλά μέσα, γυρίζουμε λίγο, το φωτάκι μας έχει ανάψει, βάζουμε πίσω το sleeve για να ασφαλίσει. Το φωτάκι μας είναι έτοιμο για χρήση. Το μεγάλο αντέχει περισσότερες από 80 ώρες, και εδώ είναι η βάση η οποία μπαίνει, να δείξουμε καλά, μπαίνει στη μύτη του καλαμιού. Από την πάνω μεριά μπαίνει το φωτάκι και από κάτω σφινώνει η μύτη του καλαμιού. Θα περάσουμε το φωτάκι προσεκτικά μέχρι να διαπεράσει από την άλλη πλευρά, και το φωτάκι μας είναι έτοιμο για χρήση. Να δείξουμε και τα άλλα χρώματα. Έχουμε το κόκκινο, είναι όλα τα μεγάλα στα 60 lumens φωτεινότητα, και έχουμε και τον μπλε. Είναι πολύ καλά, φαίνουν απίστευτα το βράδυ και δεν θα χάνουμε τη συγκιά. Τα μικρά είναι πιο διακριτικά. Αυτό είναι το κόκκινο. Πολύ ωραίο φωτάκι, το οποίο κάνει και για διαγωνισμούς ψαρέματος, τα οποία είναι πιο λίγο το φως τους. Βασικά είναι στα 40 lumens. Είναι αρκετό για να βλέπουμε τα καλάμια μας. Αυτό είναι το μπλε το φωτάκι, και υπάρχει και σε πράσινο. Τα φωτάκια όλα είναι αδιάβροχα. Αυτό είναι το πράσινο. Μπορείτε να επιλέξετε όποιο θέλετε χρώμα της αρεσκίας σας. Και καλά ψαρέματα φίλοι μου. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε.